Step 2.5 και συνεχίζουμε με το main frame assembly, αφού έχουμε φτιάξει αυτό εδώ. Ωραία. Πρέπει να φτιάξουμε τις βάσεις για τη σφάνα στο πλαστικάκι, την ψύχτρα δηλαδή στην ουσία, το κύκλωμα ψύξης του κινητήρα, το οποίο το έδωσα εγώ, δεν είναι και τίποτα το σπουδαίο. Ένα spacers εδώ, ένα spacer εδώ και άλλα δύο spacer από εδώ. Θα ξαναδείξουμε λίγο. Τα spacers που μπαίνουν είναι ένα εδώ, ένα εδώ πίσω, ένα από εδώ και ένα εδώ. Και τελειώνει το 2.5 με αυτό.